Τι είναι ρε? Τι είναι μαλάκα? Ωραίο βυζί είχε ρε. Δικό μου είναι. Πω και το και τον κόλλο. Δικά μου είναι. Στρα πούστρα. Γάμω την μάνα σου. Ρώσε που κάμισο μαλάκα. Κοίτα, κοίτα. Τι κόλπα είναι αυτά ρε μαλάκα? Πούστηκα μαλάκα. Ουρε στο διάλο. Ουρε στο διάλο. Ολοκληρώθηκε, έλα να σε δούμε. Να το δούμε. Νομίζω βασικά ότι θα πρέπει να στεγνώσει το μαλλί για να... Μα αυτή τα είχα 2 μήνες. Ωραία, θα σε ξαναδούμε. Όχι με τη μικρή, με τη μεγάλη. Γιώργο, αυτή είναι η κομμενά μου. Κοπελίτσα, μια ξένη κοπελίτσα. Επειδή θέλουμε να ξανάρθει στην Ελλάδα, πολύ φιλαριστό εδώ πάνω. Φου ρε παλιό πούστα. Χωρίς έγινε με κλάψει μάλλον. Το πελάτη, ούτε